Ποιος κατουράει μαλάκης εδώ? Όποιος έχει χώρο εδώ έχει items. Δεν έχω άλλο. You what, you fat little cunt. You're boring. You don't sound Nigerian at all. So go and fuck yourself. Ω, τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό! Τι... Μπρο! Τι είναι αυτό, σε μαλάκες! Βοήθεια! Ένας κυριούλης! Α, όχι! Α, τσιλάρι ρε! Τσίλι είναι ρε! Τι είναι μπρο! Τι κάνω? Το άκουσες, αυτό το λίγο. Ρε μπρο, γιατί τσίλι είναι ότι πας? Τι είναι αυτός ρε μαλάκα Κώστα? Λοιπόν, όταν είσαι μόνος σου, Ωραία, πάμε μαζί. όταν είσαι μόνος σου, σε σκοτώνουν. Ωραία, πάμε μαζί, έλα να ράξουμε. Όταν δεν είσαι μόνος, το παίζει. Go and fucking crawl in the dirty Yo! hole where you fucking come from, you dirty dragon eating little Γεια. fucking spastic. Τι κάνεις φίλε Right, μου? okay, the dragon comment was probably Πάμε a να little bit ράξουμε ή fucking over the βασικά top. χρειαζόμαστε κι άλλον εδώ ρε μπρο. Απλώς Πρόσεχε ρε! Τι έχεις εκεί πέρα? Πώς να κάνω store item και μου γράφει hands full. Ναι, δεν γίνεται αυτά τα μεγάλα, δεν γίνεται αυτά τα μεγάλα. Αυτά τα μεγάλα θα τα αφήνεις εδώ, έλα, ας τα εδώ πάρε. Πώς έσβησε τα φώτα? Με αισθησιακό φωτισμό τώρα. Λοιπόν, βάζω... Σβήστε τα φώτα ρε, Οκ. έχουμε αισθησιακό φωτισμό εδώ. Experimentation και assurance είναι flooded και eclipsed, οπότε πάμε στο bow. Βάλε τι είναι. Βάλε τι είναι. Ρε μαλάκα, δεν ξέρω αν υπάρχουν emergency exit. Όχι, αυτό είναι το ascensor. Όχι, το ascensor είναι. Δεν ξέρω καν. Πείτε κατά γριλίζει. Πού ρε? Δεν ακούω κάτι. Μας άφησαν! Ρε! Έρχομαι από εκεί. Πήγαινε εσύ και έρχομαι. Πόσα κιλά είσαι? 61 pounds. What the fuck? Είμαι πιο ελαφρύς ρε μαλάκα. Είμαι goat. Κώστα, είσαι καλά? Κώστα, είσαι καλά? Εντάξει. Αυτός είναι ο Βαλεντίνος. Βάλε. Βάλε. Ποιος έριξε τη γέφυρα και ποιος πέθανε? Αυτός δεν είναι ο Βάλε. Κάτσε ρε μαλάκα, εγώ κουβαλάω το Βάλε τόση ώρα. Νόμιζα εσένα κουβαλούσε ρε μαλάκα Μάο. Και όσος είπε ο Μάο πέθανε. Μαλάκα, γεια σου Βάλε. Να σου πω δύο μυστικά εδώ πέρα, δεν μας βλέπει κανείς. Να σου πω δύο πραγματάκια εδώ. Δεν μας βλέπει κανείς Βάλε. Εδώ που δεν μας βλέπει κανείς. Y acaba la derecha Marciali, asistencia de Xavi, més cap a la dreta per Messi, Messi, immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol. What the fuck? Αυτό ήταν από το Δεν game? ήμουν εγώ μπρος όλα. Αυτό που τι Δεν ήταν? ήμουν εγώ ορκίζομαι. Big hype. Τι? Όχι πάλι. Ωραία, οκ. Όχι ακόμα. Θα το αφήσουμε για το τέλος, ωραία. Σε βλέπουμε Βάλε. Έχει ένα blob στην τέτοια. Την Παναγιά μου δεν είναι $10. Έχουμε... Έχει ένα blob εδώ παιδιά, δεν ξέρω πώς θα φύγουμε από το blob. Άμα την Παναγιά μας το $10 δεν το κατέφερε το βγαίνει. Τι λέει ο μπρο? Δεν θα κάνω μαλακία, απλώς πες μου τι κάνει. Αλλά Βαλεντίνος γιατί προσπαθεί να κάνει rage bait ρε φίλε? Δεν κάνω rage bait, bro, τι στο μπούτσο κάνω. Έχω κλειδί. Α, οκ. Έχει και αυτός κλειδί. Προσέξτε εδώ πέρα κάτι. Βαλεντίνε! Is everyone okay?
Τι έχει εκεί πέρα, ρε μαλάκες. Παιδιά, κάτι άκουσα. Κι εγώ κατέψω. Rage bait. Τι κάνεις έτσι. Ναι, το κάνει edge. Άμα το βαρέσω, τι κάνει. Ωραία! The bullshit piled up so fast in Vietnam, you needed wings to stay above it. I was going to the worst place in the world, and I didn't even know it yet. I wanted a mission. And for my sins, they gave me one. Να τι κάνει άμα το βαρέσω, λοιπόν. Ρίχνει το πλέον πίσω εδώ. Τώρα που δεν είναι ο Μάο. Έλα. Okay, let's go. Where Μια λάμπα. Not long ago. Τι λάμπα τι πουλάω, μάγκες. Ναι ρε, 80 ευρώ κάνει. Δεν κάνει 80 ευρώ, αλλά δεν πειράζει. Βάλε τη λάμπα, Κώστα. Γρήγορα θα πεθάνεις αν δεν βάλεις γρήγορα. Αρχίδια μου. Ποιος πέθανε? Αυτός που έλεγε θα πεθάνεις. Για κοίτα, νομίζω σε γουστάρει ο Μότο. Κι άλλο να... Έρχεται. Μ' αρέσουν όλες οι παχουλούλες. Μ' αρέσουν όλες οι αχλαντούλες. Φύγε από πάνω μου! Φύγε! Όχι ρε μαλάκα και εμένα ρε μπρο! Bird είναι, Bird. Ο Titan που με βίασε. Τα λέγαμε Μάο, τα λέγαμε. Χάρηκα που σε γνώρισα, μαλάκα δεν τον είδε. Όχι! Τι είναι αυτό ρε? Δεν ξέρω. Μη είχανε πάρει. Βαλεντίνα, αυτά άμα σε πάρουν πολλά σε κάνουν και πετάς, by the way. Τι στο μπούτσο είναι αυτό. Να δω πως θα γυρίσει ο μπρο τώρα. Never mind. Μαλάκα, δείτε πίσω από τον Κώστα. What the... Τι είναι αυτό ρε Μπρο, άμα το κάνει πολύ ωραίο θα το δείξει. Ναι ρε που μετά το μπούμπο δεν μοιάζει τίποτα άλλο. He's gliding bro, he's gliding. Είναι στο Bloom, το Boom, όσο να υπάρχουν και Fatum Dinosaurs μέσα, που τον ακούμε. Γάμο τη μάνα σου, γάμο τη μάνα σου, γάμο τη μάνα σου, γάμο τη μάνα σου, φύγε από εδώ ρε μαλάκα. Φύγε από εδώ ρε μαλάκα, έχεις triple combo ρε μπρο. Άσταν ρε. Βλέπω τίποτα. Τον έφαγε ο Titan απλά. Θα το πηδήξει ο Titan bro. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα! Τι είναι αυτό ρε bro! Τι είναι αυτό ρε μαλάκα! Το τώρα κάπως kinda ίσως μπορεί. Όχι. Well, τα λέγαμε. Μαλάκα, τι ήταν αυτό? Βρήκατε τίποτα εδώ? Παναγία μου. Yeah, I was about to say, you know, Εντάξει παιδιά. Αυτά τα πράγματα συμβαίνουνε. Κόλλησε στον ιστό. Πέθανα. Ωραία bro. Αντώνη, αντίο. Bye, έλα δεν με έχει chill, καλά είμαι. Καλησπέρα. Καλησπέρες. Τι κάνουμε μάγκες, πώς είμαστε? Πώς θα πάμε γενικά? Δεν έχει και κάτι άλλο, παιδιά. Ναι, δεν έχει κάτι άλλο, όντως δεν έχει κάτι άλλο. Τι είναι αυτό? Τι ακούγεται? Τι κλαίει? Γιάκο, πάνω στο πάνω. Δεν ξέρω bro. Ένα μωρό έκλαιγε.
Βάλε, εδώ είναι. Ρε, τι κάνετε? Τι είναι αυτό ρε μαλάκα! What the fuck? Στο μπούτσο έκανε αυτό. Τι στο μπούτσο ήταν αυτό ρε μαλάκα! Πολύ περίεργος να μάθει τι στο μπούτσο σκότωσε τον Μην άλλο. μπεις μέσα, έλα πάμε τα πράγματα πρώτα πίσω. Τι ήταν αυτό ρε μαλάκα! Ωραία μαλάκα! Αυτό που είδα, αυτό που είδα δεν έχει προηγούμενα. Ακούσαμε ένα, τι είναι αυτό ρε μαλάκα και καλά. Λοιπόν, ήταν ένα μωράκι ρε και έκλαιγε. Οκ. Ήτανε... Λοιπόν, ήταν αυτή η μαλακία από πίσω, ξέρεις, που σου παίρνει τα items, ωραία. Πήγα, πήρα το μωράκι, οκ, γιατί έκλαιγε. Και άρχισα να τρέχω, να μην με πιάσει μαλακία, οκ. Και το μωράκι έγινε τεράστιο τέρας. Και λέω, τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Και τρέχω για τη ζωή μου και με έπιασε και με βίασε ρε μαλάκα. Αντώνη, μπορείς να σκοτώσεις και εμάς Ναι, Λιάκο, δεν θυμάσαι που με είχε σκοτώσει. Flashback. Ρε μαλάκα. End of flashback. Έλα. Πριν πεις λίγο μέσα. Τι έχει? Ελάτε από εδώ, ελάτε από εδώ. Έχει το πλοίο που γάμισε τον Κώστα Φίν, το βλέπετε εκεί στο βάθος. Τι έχει? Αυτό το πτηνό λέει. Όχι, ναι, όντως όχι, όντως. Μην πάτε κοντά του. Μαλάκες, έχει αυγά! Έχει αυγά αυτό! Oh, σε είδε, ανεβείτε! Ρε μαλάκες που τρέχετε! Μαλάκες, μπορούμε κυριολεκτικά να τον πεϊτάρουμε. Ανεβαίνει, δεν ανεβαίνει. Λείπει ένα. Γάμισε τον Κώστα, το γάμισε τον Μάο στο μουσείο. Δεν τον γάμισε απλά. Μαλάκα, βλέπω κομμάτια του Μάο. Μήπως να φύγουμε από fire exit? Άμα βρούμε. Αντώνη, πάνε δίνει, εδώ είναι ένα τέρας στα αριστερά. Τι να πάρω? Εδώ είναι, προσέξτε. Δεν κάνει κάτι ακόμα. Αυτό δεν κάνει κάτι άμα δεν τέτοιο. Έχει και ένα key εκεί πέρα. Κάτσε ρε, πώς θα το δείρω? Πρέπει να γίνει μεγάλο για να επιτεθεί. Λοιπόν, το έχω. Λοιπόν, είμαι έτοιμος. Πάνω του βιάστη μάνα. Μαλάκα, την πουτσα μου έβαλε. Μαλάκα, Λιάκο, λέγε ρε μπρο ποιος είμαι ρε μαλάκα. Μπρο, είμαι τόσο goated ρε φίλε. Τι έπαθε βάλε, τι έπαθε? Κάτσε ρε, τι τον γαμάει ρε, κάτσε ρε, μήπως τον πάω εγώ τέτοιο ρε. Μαλάκα, 2-2, μαλάκα, ποιος είμαι ρε φίλε, κατσαρίδα killer ρε μαλάκα. Μαλάκα, ποιος είμαι?
Παίρνω το φακό του, βάλε. Ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Εντάξει, είμαστε κομπλέ από items, ξέρω εγώ. Μπορούμε να πάμε και απέναντι. Δεν ξέρω αν πήγε ο Βάλα. Μαλάκα, γιατί το τριντάρετε τόσο πολύ. Ρε μαλάκα, ήμουνα βαρύς ρε φίλε. Ήμουνα βαρύς ρε μαλάκα και... Πάει και ο Γιάκος. Ρε μαλάκα, ήμουνα πολύ χοντρός ρε μαλάκα. Αντώνη. Ρε μαλάκα, τι το τριντάρετε τόσο άσχημα, τα χάσαμε όλα. Πειράζει, δεν πειράζει. Ναι ρε μαλάκα, έπεσα, ήμουνα πολύ βαρύς.